Η φάση που δεν έχεις αφήσει social για social χωρίς την αφεντομουτσουνάρα σου. Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου για πρώτη φορά. Να κάτι που δεν περίμενα να πω ποτέ. Είμαι ο Κωνσταντίνος Χ και αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο στο YouTube. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να απολογηθώ για ό,τι θα ακολουθήσει στην πορεία. Ύστερα από διεξοδική σκέψη αποφάσισα να τολμήσω το εγχείρημα αυτό. Για πρώτο βίντεο αποφάσισα να μοιραστώ με εσάς κάποιες από τις αντιδράσεις που είχα από οικογένεια και φίλους καθώς τους ανακοίνωνα την απόφασή μου αυτή. Κανένας δεν ήξερε ότι τον βίντεο σκοπό, οπότε όλες οι εκφράσεις αγάπης, εκδηλώσεις λατρείας και υποστήριξης είναι 100% γνήσιες. Πάμε λοιπόν στο υλικό. Βακί, σκέφτομαι να ανοίξω YouTube. Είσαι ηλίθιος. Βακί. Τώρα θες να το ακούσεις. Τι θα έλεγες άμα σου έλεγα ότι θέλω να ανοίξω κανάλι στο YouTube? Τι να πω. Όλα τα έχεις κάνει. Αυτό σου είπε, βρε καημένε. Θεία, σκεφτόμουν να ανοίξω κανάλι στο YouTube, τι λες? Λέω εσύ και η κόρη μου να αφήσετε τις αηδίες και να κοιτάξετε ο ένας να περάσει και ο άλλος να πάρει κάνα πτυχίο. Εν τω μεταξύ τις προάλλες, σκεφτόμουν Τι, να άνοιγα κανάλι στο YouTube. το κανονικό. Γιατί υπάρχει μη κανονικό. Γιατί. Σταμάτα λίγο να ασχολείσαι με τα νύχια σου, γιατί... Δεν μπορώ, σου πω ότι έρχεσαι κατάλληλη στιγμή. Έχω να σου κάνω όμως μια σημαντική ανακοίνωση. Θα λέω ναι. Να, τις προάλλες, είχα μια ιδέα και σκέφτομαι να την κάνω. Λέω να ανοίξω κανάλι στο YouTube. Με αυτή τη φάτσα. Που λες, θέλω να σου ανακοινώσω κάτι. Ακούω. Θα ανοίξω κανάλι στο YouTube. Κλαίω. Γιαγιά, θέλω τη γνώμη σου σε κάτι. Σκεφτόμουν να ανοίξω κανάλι στο YouTube. Γιαγιά? Γιαγιά? Μπαμπά, σκέφτομαι να κάνω YouTube. Να κάνεις YouTube. πρέπει να αφήσεις μαλακίες. Μαμά, έχω να σου ανακοινώσω κάτι. Τι, Κωνσταντίνε? Θα ανοίξω κανάλι στο YouTube. Αχ, τέλεια. Τέλεια, αυτό περίμενα. Τόσα χρόνια ζούσα γι' αυτό. Ήθελα να είμαι η μαμά ενός YouTuber. Τρελαίνομαι. Βρε ηλίθιε! Τι... Όπως καταλαβαίνετε, σχεδόν με πιέσαν να κάνω το κανάλι. Το είδατε και με τα ίδια σας τα μάτια. Δεν ήταν ουσιαστικά δική μου απόφαση. Θα ήταν λοιπόν παιδιά το πρώτο βίντεο. Αν σας άρεσε και θέλετε να υπάρξει συνέχεια σε αυτό το κανάλι, δείξτε μου το support σας κάνοντας ένα subscribe. Ξέρεις, η φάση που γνωρίζεις τι πρέπει να πεις, αλλά όταν τα βλέπεις τα άλλα βίντεο τα σκιπάρεις επειδή βαριέσαι τη ζωή σου, αλλά όταν έρθει η ώρα να τα πεις εσύ, είσαι ένα τεράστιο αγκούρι χωρίς άσπρωση του λόγου. Φυσικά μην ξεχνιόμαστε, κάτω στην περιγραφή θα έχω αφήσει κάποια social media αν είστε τόσο τρελοί που θέλετε να με βρείτε και εκεί. Αυτά από μένα και ελπίζω να τα ξαναπούμε. Όταν λέγανε τις προάλλες, ξέρω εγώ πρώτα, νόμιζα ότι κάτι λέγανε για κάποιες άσπρες άλλες. Όταν ήμουν πιο μικρή.